Ας είναι αυτό το εισαγωγικό σχόλιο, το σχόλιο με το οποίο θα καλέσω την Υπουργό Παιδείας, την Άννα Διαμαντοπούλου. Ήδη το ακούσατε 1, 2 ή 3 φορές, όχι για να το λέμε, αλλά γιατί υπάρχουν μερικά πράγματα που δεν είναι άμεσα πιστευτά, όπως το ότι μπορεί κανείς, όντας στην πολιτική εξουσία, να δει αλήθειες, όπως τα πειραματικά και η έννοια της αριστείας και όχι του ελιτισμού. Και επαναλαμβάνεται αυτό γιατί είναι χρήσιμο να το θυμόμαστε. Είναι ένα πολύ μεγάλο πράγμα το οποίο πρέπει να επανέλθει και να εγκατασταθεί στην προσπάθεια της ελληνικής κοινωνίας, συνεπώς της πολιτείας, για να προχωρήσει μπροστά. Η Άννα Διαμαντοπούλου δεν χρειάζεται παρουσίαση, όχι γιατί οι πολιτικοί δεν χρειάζονται παρουσίαση, αλλά γιατί έχει περάσει από πολλά κομμάτια της δημόσιας ζωής, με ένα, ας μου επιτρέψει να πω, σημαντικό χαρακτηριστικό, ότι είτε στην πολιτική ζωή την ελλαδική, είτε στα ευρωπαϊκά πόστα στα οποία πέρασε, λέει τα πράγματα συνήθως με το όνομά τους. Όχι πάντοτε, την υπερβάλλουμε, αλλά επειδή στην πολιτική, κυρίως στην ευρωπαϊκή, πάλι εργοτιογραφή να πω, και την ελληνική, τα πράγματα σπανιότατα λέγονται με το όνομά τους, αυτό την διακρίνει. Την αγαπούμε ως πειραματικό σχολείο και ως απόφοιτη, και θα τη θαυμάσουμε εάν φτάσει αυτή την προσπάθεια στο πέρας της. Κύριε Διαμαντοπούλου. Κυρίες και κύριοι, αισθάνομαι πραγματική συγκίνηση, γιατί εκπροσωπείται κάτι που έχει πολύ μεγάλη ανάγκη η χώρα. Τους ανθρώπους που αγαπούν το σχολείο τους. Δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσο σημαντικό είναι σήμερα αυτό, το να υπάρχουν άνθρωποι, παιδιά που αγαπούν το σχολείο που πάνε και άνθρωποι που φεύγοντας από το σχολείο το κρατούν στην ψυχή τους, το υποστηρίζουν και το σκέπτονται. Όταν έκανα την πρώτη συνάντηση με τον Σύλλογο Αποφύτων, μου έκανε εντύπωση, ήταν η πρώτη φορά στον χρόνο που συναντούσα πάρα πολλούς φορείς, ότι δεν ήρθαν για να κάνουμε κάτι ως κράτος για το σχολείο, αλλά για να τους επιτρέψουμε επιτέλους να κάνουν κάτι οι ίδιοι για το σχολείο. Αυτή η σχέση του Συλλόγου Αποφύτων είναι αυτό που εγώ θα μου επιτρέπετε να χρησιμοποιήσω τον πρώτο ελληνικό ως Υπουργός Παιδείας αυτή τη στιγμή, θα ονειρευόμουν να αφήσουμε πίσω μας. Δηλαδή σχολεία ζωντανά, σχολεία τα οποία δεν λειτουργούν απλά σαν διευθύνσεις του Υπουργείου Παιδείας, αλλά ενώνονται με την κοινωνία, ενώνονται με τους συλλόγους αποφύτων, ενώνονται με τους συλλόγους γονέων, έχουν την δική τους αυτονομία, έχουν τη δυνατότητα δημιουργίας, οι δάσκαλοι έχουν περιθώρια να αναπτύξουν καινούργια πράγματα, να μην είναι ένας τύπος σχολείου για κάθε μεριά της Ελλάδας, για όλα τα παιδιά, για όλες τις πόλεις. Αυτή τη δυνατότητα τη δίδαξε στην Ελλάδα το πειραματικό σχολείο. Ο άντρας μου είναι απόφοιτος του πειραματικού σχολείου και έτσι είχα την χαρά από πρώτο χέρι να ακούσω την ιστορία και τον τρόπο που λειτουργήσε το σχολείο αυτό πολλά χρόνια πριν, αλλά και μέχρι σήμερα με πολύ σημαντικές προσπάθειες των δασκάλων. Όταν πήραμε την απόφαση για να ξεκινήσουμε την νομοθετική προσπάθεια για να επαναφέρουμε τον θεσμό των πειραματικών και των προτύπων σχολείων, δεν φανταζόμουν πόσο ακόμα ζωντανή είναι αυτή η ιδεολογική σύγκρουση για το θέμα των πειραματικών σχολείων. Νομίζω στην Επιτροπή το συνειδητοποιήσατε. Υπάρχουν πάρα πολλές ιδεολογικές αντιστάσεις, άλλες δογματικές, άλλες με περιεχόμενο και βάθος, για το πώς βάζεις ένα όριο ανάμεσα στον ελιτισμό και την αριστεία. Αυτό λοιπόν που δίδαξε το πειραματικό σχολείο και αρκετά άλλα σχολεία στην ιστορία της χώρας, είναι ότι η αριστεία, οι άνθρωποι οι οποίοι ξεχωρίζουν και ξεχώριζαν και τους δόθηκε η δυνατότητα, την ευφυΐα τους, την επιμέλειά τους, το πάθος, να τα εκφράσουν δημιουργικά και να προσφέρουν στον εαυτό τους και στη χώρα, δεν συνδέονταν ούτε με οικονομικές ελίτ, ούτε με κοινωνικές ελίτ. Και το πειραματικό σχολείο το έχει αποδείξει αυτό. Σήμερα λοιπόν, και θέλω να πω ότι είναι εδώ ο κύριος Ματθαίου,
είναι ο κ. Μαρθέου, ο οποίος είναι καθηγητής στο Πανεπιστήμιο Αθηνών και ταυτόχρονα ήταν επικεφαλής αυτής της ομάδας η οποία δούλεψε το νομοθετικό πλαίσιο για τα πειραματικά και τα πρότυπα σχολεία και ο οποίος συνέθεσε με τον καλύτερο τρόπο, μετά από μακρά διαβούλευση, η οποία έγινε με πολλούς φορείς και με επιστημονικούς και τεχνολογικούς, ώστε σήμερα, στη νέα εποχή και με τα νέα δεδομένα, να φέρουμε ξανά την ιστορία των πειραματικών και προτύπων σχολείων σε πολλά σημεία της Ελλάδας, θα τη συνδέσουμε με όλα τα πανεπιστήμια που έχουν παιδαγωγικές και καθηγητικές σχολές. Θα κάνουμε και την προσπάθεια να δημιουργήσουμε για πρώτη φορά και ένα πειραματικό τεχνικό λύκειο, τεχνολογικό λύκειο, γιατί και η τεχνολογική εκπαίδευση είναι πολύ σημαντική. Και αυτό θα γίνει, πιστεύω, πολύ γρήγορα, γιατί ο νόμος καταδείχθηκε την άλλη εβδομάδα και πιστεύουμε ότι το Σεπτέμβρη θα μπορέσουμε να ξεκινήσουμε με τα πρώτα βεβαίως πειραματικά σχολεία σε όλη τη χώρα, αξιολογώντας τα και παρακολουθώντας τα και δημιουργώντας δίκτυα στα οποία αυτά θα είναι τα κέντρα, ώστε να μπορούν να συνεργαστούν και με τα υπόλοιπα σχολεία γύρω τους. Θέλω να συγχαρώ για ακόμη μια φορά όλους εσάς. Είναι πολύ με άσπρα μαλλιά εδώ μέσα και είναι πολύ ενδιαφέρον να βλέπουμε. Είναι πολύ σημαντικό για την κοινωνία μας να βλέπουμε ανθρώπους με άσπρα μαλλιά να είναι κοντά για να υποστηρίξουν το σχολείο τους, δηλαδή πολλές γενιές μετά, μέσα από αυτή την αγάπη η οποία έμεινε άσβεστη όλα τα χρόνια. Και έμεινε άσβεστη γιατί αυτό το σχολείο πράγματι πρόσφερε πολλά. Σας ευχαριστώ.